Το SIM swapping είναι μια αρκετά συχνή μορφή απάτης στον κυβερνοχώρο. Τα τελευταία χρόνια έχουν αναφερθεί πολλά περιστατικά τέτοιας απάτης που στοχεύουν κυρίως στην κλοπή credentials και χρημάτων. Ας δούμε αναλυτικά τι ακριβώς είναι αυτό και πώς λειτουργεί. Το SIM swapping, γνωστό και ως SIM jacking, αναφέρεται στην παράνομη απόκτηση πρόσβασης στον αριθμό του κινητού τηλεφώνου κάποιου ατόμου με σκοπό τον έλεγχό του. Συμβαίνει συνήθως όταν ένας εγκληματίας πείθει τον πάροχο κινητής τηλεφωνίας να μεταφέρει τον αριθμό τηλεφώνου σας σε μία άλλη κάρτα SIM που ανήκει στον επιτιθέμενο. Για να το πετύχει αυτό, ο απατεώνας χρησιμοποιεί τεχνικές social engineering, προσποιούμενος ότι είναι ο πραγματικός πελάτης και ισχυρίζεται συνήθως ότι η αρχική κάρτα SIM έχει καταστραφεί ή χαθεί. Ο υπάλληλος της εταιρείας κινητής πραγματοποιεί το αίτημα του πελάτη και αυτό ήταν. Ο απατεώνας αποκτά τον έλεγχο του αριθμού. Είναι ενδιαφέρον ότι οι εγκληματίες δεν χρειάζεται καν να έχουν προηγμένες τεχνικές γνώσεις για να διεξάγουν την επίθεση. Αρκούν μία κάρτα SIM και μία τηλεφωνική κλήση στον πάροχο. Οι εγκληματίες χρησιμοποιούν συνήθως μία από τις ακόλουθες μεθόδους για την πραγματοποίηση της επίθεσης. Πρώτον, δωροδοκούν ή εκβιάζουν έναν υπάλληλο εταιρείας τηλεπικοινωνιών για να συμμετάσχει στο έγκλημα. Δεύτερον, οι ίδιοι υπάλληλοι συμμετέχουν με τη θέλησή τους, εκμεταλλεύονται την πρόσβαση στα δεδομένα των πελατών και βοηθούν τους εγκληματίες. Τρίτον, οι υπάλληλοι εξεπατούν συνεργάτες τους από άλλα υποκαταστήματα της εταιρείας και βάζουν εκείνους να κάνουν την ανταλλαγή της κάρτας SIM. Σε περίπτωση που ο υπάλληλος δεν γνωρίζει ότι πρόκειται για απάτη, οι επιτιθέμενοι θα πρέπει να δώσουν ορισμένες προσωπικές πληροφορίες για να πείσουν ότι είναι ο πραγματικός κάτοχος της SIM, αλλά αυτό στις μέρες μας είναι αρκετά εύκολο αν λάβουμε υπόψη τον όγκο των προσωπικών πληροφοριών που είναι διαθέσιμες στους λογαριασμούς μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Επιπλέον, οι επιτιθέμενοι μπορούν να λάβουν πληροφορίες από βάσεις δεδομένων με παραβιασμένα στοιχεία χρηστών. Με αυτές τις πληροφορίες, οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου μπορούν να εξαπατήσουν τους υπαλλήλους των υπηρεσιών κινητής τηλεφωνίας, ώστε να αλλάξουν τον αριθμό που είναι συνδεδεμένος με την κάρτα SIM και να τον μεταφέρουν σε άλλη συσκευή. Με την ενεργοποίηση της νέας κάρτας SIM, η παλαιά κάρτα αυτόματα απενεργοποιείται και οι υπηρεσίες κινητής τηλεφωνίας, κλήσεις, SMS, πρόσβαση στο διαδίκτυο πραγματοποιούνται εφ' εξής από την καινούργια κάρτα που λειτουργεί με τον ίδιο αριθμό. Τι προσφέρει όμως μια SIM swapping επίθεση στον απατεώνα? Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ο επιτιθέμενος κερδίζει πρόσβαση σε λογαριασμούς και σημαντικά δεδομένα σας. Η κάρτα SIM αποτελεί είσοδο για πολλές βασικές υπηρεσίες. Ο αριθμός τηλεφώνου είναι απαραίτητος για να λαμβάνετε κλήσεις και μηνύματα και είναι πιθανότητα συνδεδεμένος με λογαριασμούς τραπεζών, email, social media accounts και άλλα. Συχνά οι χρήστες ενεργοποιούν τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων για να προστατεύσουν τους λογαριασμούς τους. Ο έλεγχος ταυτότητας περιλαμβάνει τη χρήση ενός μοναδικού κωδικού που χρησιμοποιείται μετά τον κανονικό κωδικό πρόσβασης. Αυτός ο μοναδικός κωδικός στέλνεται συχνά στο κινητό τηλέφωνο του χρήστη μέσω SMS. Ο φορέας της SIM swapping επίθεσης όμως έχει πρόσβαση στα μηνύματα. Έτσι, χρησιμοποιώντας στοιχεία σύνδεσης που μπορεί να έχει ήδη κλέψει με άλλους μεθόδους όπως phishing, μπορεί να παρακάμψει τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων και να αποκτήσει πρόσβαση στο email, σε τραπεζικούς λογαριασμούς και στα social media. Υπάρχουν κάποια προειδοποιητικά σημάδια και αν τα παρατηρήσετε θα πρέπει να επικοινωνήσετε αμέσως με τον πάροχο κινητής τηλεφωνίας σας, καθώς μπορεί να έχετε δεχτεί επίθεση. Πρώτο σημάδι, δεν έχετε πρόσβαση στο online account του τηλεφώνου σας. Δεύτερο σημάδι, δεν μπορείτε να λάβετε κλήσεις ή μηνύματα. Τρίτο σημάδι, λαμβάνετε ειδοποιήσεις τηλεφωνικών υπηρεσιών για ενέργειες που δεν έχετε κάνει. Μια επιτυχημένη SIM swapping επίθεση μπορεί να προκαλέσει μεγάλο πρόβλημα στο θύμα. Επομένως, είναι σημαντικό να λαμβάνετε μέτρα για να μην πέσετε θύμα μιας τέτοιας επίθεσης. Ακολουθούν μερικά βήματα που μπορείτε να ακολουθήσετε για να παραμείνετε ασφαλείς. Πρώτον, προστατεύστε το τηλέφωνο και την κάρτα SIM σας. Τα περισσότερα τηλέφωνα διαθέτουν ορισμένες μεθόδους προστασίας, όπως PIN, κωδικούς πρόσβασης, μοτίβα, σάρωση δακτυλικών αποτυπωμάτων και αναγνώριση προσώπου. Τα δύο τελευταία είναι αρκετά συνηθισμένα στις πιο καινούργιες συσκευές και μπορούν να προσθέσουν ένα πρόσθετο επίπεδο ασφάλειας. Αν έχετε αυτές τις δυνατότητες, καλό είναι να τις αξιοποιήσετε γιατί αυτές οι μέθοδοι απαιτούν τη φυσική παρουσία του ατόμου για την απόκτηση πρόσβασης στη συσκευή. Επίσης, εκτός από το τηλέφωνό σας, θα πρέπει να προστατεύσετε και τη φυσική κάρτα SIM. Μπορείτε να την προστατεύσετε με ένα αριθμητικό PIN που πρέπει να εισάγετε κάθε φορά που κάνετε επανεκκίνηση της συσκευής σας. Η συσκευή Android ή το iPhone επιτρέπουν να δημιουργήσετε ένα PIN στις ρυθμίσεις.
Απλώς βεβαιωθείτε ότι δεν χρησιμοποιείτε τα γενέθλιά σας ή κάποιον άλλον αριθμό που θα μπορούσε να μαντέψει εύκολα ένας κακόβουλος χρήστης. Δεύτερον, χρησιμοποιήστε ισχυρούς κωδικούς πρόσβασης και ερωτήσεις ασφαλείας για τους λογαριασμούς σας. Εάν εξακολουθείτε να χρησιμοποιείτε τα γενέθλιά σας ή το όνομά σας ως κωδικό πρόσβασης, ήρθε η ώρα να το σταματήσετε. Πρέπει να βρείτε έναν ισχυρό κωδικό που είναι σχεδόν αδύνατο να μαντέψει κανείς. Ιδανικά θα πρέπει να είναι ένας κωδικός με τουλάχιστον 12 χαρακτήρες που περιλαμβάνει έναν συνδυασμό κεφαλαίων και μικρών γραμμάτων, αριθμών και συμβόλων. Είναι επίσης σημαντικό να χρησιμοποιείτε διαφορετικούς κωδικούς πρόσβασης για διαφορετικούς λογαριασμούς, έτσι ώστε αν παραβιαστεί ένας από αυτούς, να μην κινδυνεύουν οι υπόλοιποι. Αν δεν τα πηγαίνετε καλά με τους πολλούς κωδικούς, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα password manager για την εύκολη αποθήκευση και διαχείρισή τους. Τέλος, εκτός από την ενίσχυση των κωδικών πρόσβασής σας, θα πρέπει να επιλέξετε και κάποιες ερωτήσεις ασφαλείας ως μέθοδο επαλήθευσης. Σκοπός είναι να μην μπορεί να μαντέψει κανείς τις απαντήσεις, ακόμη και οι πιο κοντινοί σας άνθρωποι. Τρίτο βήμα, ενεργοποιήστε τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων σε όλους τους λογαριασμούς σας. Ο έλεγχος ταυτότητας δύο παραγόντων είναι ένας άλλος τρόπος για να προσθέσετε γρήγορα ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας στους λογαριασμούς σας. Μπορείτε να το κάνετε ακόμα πιο ασφαλές, εξαλείφοντας τον κίνδυνο που σχετίζεται με τους ελέγχους ταυτότητας που βασίζονται σε SMS. Χρησιμοποιήστε εφαρμογές όπως το Google Authenticator όποτε είναι δυνατό. Τέταρτον, ενεργοποιήστε τον βιομετρικό έλεγχο ταυτότητας της συσκευής σας. Η κωδική πρόσβαση, τα PIN και ο έλεγχος ταυτότητας δύο παραγόντων είναι πολύ αποτελεσματικά. Ωστόσο, το Face ID και το Touch ID προσφέρουν ακόμα μεγαλύτερη προστασία και αυτό επειδή απαιτούν τη φυσική σας παρουσία. Όποτε είναι δυνατόν, χρησιμοποιήστε εφαρμογές και υπηρεσίες για κινητά που υποστηρίζουν βιομετρικά στοιχεία δύο παραγόντων. Με αυτόν τον τρόπο, ακόμη και αν οι κλέφτες πάρουν στα χέρια τους τον αριθμό τηλεφώνου σας, δεν θα μπορούν να παρακάμψουν τον βιομετρικό έλεγχο. Πέμπτον, μην δημοσιεύετε πολλές προσωπικές πληροφορίες στα social media και γενικά στο διαδίκτυο. Οι απατεώνες εκμεταλλεύονται τα social media για να αποσπάσουν πληροφορίες όπως ονόματα, ημερομηνίες γέννησης και άλλα δεδομένα που θα μπορούσαν να είναι χρήσιμα για την απόκτηση πρόσβασης σε λογαριασμούς. Αποφύγετε λοιπόν να δημοσιεύετε το πλήρες όνομά σας, τη διεύθυνση, τον αριθμό τηλεφώνου και την ημερομηνία γέννησής σας σε δημόσιες πλατφόρμες. Επίσης, μην μοιράζεστε υπερβολικές λεπτομέρειες για τη ζωή σας, όπως το όνομα του κατοικίδιου ζώου σας, την τοποθεσία του καλύτερου φίλου σας, το αγαπημένο σας φαγητό και άλλα, καθώς μπορεί να έχετε συμπεριλάβει ορισμένες από αυτές τις πληροφορίες σε κάποιες από τις ερωτήσεις ασφαλείας στο διαδίκτυο για να επαληθεύετε την ταυτότητά σας. Τέλος, πρέπει να είστε προσεκτικοί με μηνύματα, email και κλήσεις που λαμβάνετε. Το phishing είναι μια τεχνική που χρησιμοποιείται από εγκληματίες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Οι φορείς μιας SIM swapping επίθεσης μπορούν να αξιοποιήσουν phishing μηνύματα και emails για να κλέψουν credentials και άλλα δεδομένα χρήστη που σε συνδυασμό με τον αριθμό τηλεφώνου δίνουν πρόσβαση σε λογαριασμούς. Στις περισσότερες περιπτώσεις, οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου προσπαθούν να μιμηθούν αξιόπιστα ιδρύματα όπως τράπεζες, κυβερνητικές υπηρεσίες και γραφεία υγείας, υποθέτοντας ότι δεν θα διστάσετε να απαντήσετε στις ερωτήσεις τους επειδή εμπιστεύεστε αυτούς τους οργανισμούς. Ωστόσο, πρέπει να έχετε πάντα στο νου σας ότι η τράπεζά σας, η κυβέρνηση ή οποιοδήποτε αξιόπιστος οργανισμός δεν θα ζητήσει ποτέ τα προσωπικά σας στοιχεία στο διαδίκτυο. Εάν λαμβάνετε τέτοιες κλήσεις ή μηνύματα, αγνοήστε τα και διαγράψτε τα. Τι γίνεται στην περίπτωση που έχετε πέσει θύμα μιας SIM swapping επίθεσης? Πρώτον, πρέπει να επικοινωνήσετε αμέσως με την εταιρεία κινητής τηλεφωνίας και να πάρετε πίσω τον έλεγχο του αριθμού τηλεφώνου σας. Όταν γίνει αυτό, θα πρέπει να αλλάξετε τους κωδικούς πρόσβασης στους λογαριασμούς σας. Δεύτερον, πρέπει να ελέγξετε αμέσως την πιστωτική σας κάρτα και τους τραπεζικούς σας λογαριασμούς για να δείτε αν έχουν γίνει χρεώσεις ή αλλαγές. Αν εντοπίσετε κάτι ύποπτο, επικοινωνήστε αμέσως με την τράπεζά σας. Οι SIM swapping επιθέσεις, όπως και οποιαδήποτε άλλη επίθεση που στοχεύει στην απόκτηση πρόσβασης σε λογαριασμούς και σε προσωπικά και οικονομικά δεδομένα, μπορούν να είναι καταστροφικές για τα θύματα. Γι' αυτό το λόγο, όλοι οι χρήστες πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί και να ακολουθούν τις παραπάνω πρακτικές για να παραμείνουν ασφαλείς.